Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Kitchen Lab. Σήμερα θα φτιάξουμε λεμονάτι, μπουτάρα, αρνί με πατάτες στο φούρνο. Σε 3 λεπτά το αρνί θα είναι μέσα στο φούρνο. Θα φάτε το πιο μαλακό, νόστιμο, μελένιο, μουσταρδένιο, ριγανάτο, λεμονένιο αρνάκι που έχετε δοκιμάσει. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα πρέπει να βγω αληθής και σε 3 λεπτά να είναι το αρνί μέσα στο φούρνο. Σας υπόσχομαι, θα το κάνω. Οπότε, θέλουμε τις πατάτες μας να τις κόψουμε σε μεγάλα ωραία κομμάτια, εδώ, μέσα. Θέλουμε ολοκληρωμένο γεύμα, οπότε βάζουμε και πατάτες, θα έχουμε και το αρνάκι μας. Και το όλο θέμα και το όλο μυστικό βρίσκεται στη μαρινάδα. Η μαρινάδα είναι στον αυτόματο πιλότο, με μία μαρινάδα θα μαρινάρουμε τα πάντα και θα περάσουμε όλες αυτές τις περίπτωσες γεύσεις που θέλουμε τελικά, με μόλις μία μαρινάδα. Πατάτες μέσα και έχω πάρει ένα υπέροχο μπουτάκι αρνί. Το βάζω και αυτό από πάνω και ήρθε η ώρα για τη μαρινάδα μας. Η μαρινάδα είναι πανεύκολη και το μόνο που χρειάζεται είναι ένα μιξεράκι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Απαλή μουστάρδα, μπορείτε να βάλετε και καυτερή. Περίπου 2 κουταλιές της σούπας, έτσι γεμάτες. Μελάκι, 2 κουταλιές της σούπας, 1-2. Λεμόνι, χυμό και ξύσμα, από 2 λεμόνια, οπότε βάζουμε το ξύσμα και το χυμό μας, εδώ. Σε περίπτωση που δεν έχουν πολύ χυμό τα λεμόνια βάλετε και τρίτο, αυτά είναι ζουμερά όπως βλέπετε, οπότε 2 είναι αρκετά. Δεν θέλουμε κουκούτσια και το έχω καταφέρει, δεν έχω ρίξει ούτε ένα κουκούτσι. Λοιπόν, δεδρολίβανο. Οπωσδήποτε μέσα στο αρνί, άμα δεν βάλετε δεδρολίβανο, θα κάνετε μεγάλο λάθος, γιατί το δεδρολίβανο είναι ο καλύτερος φίλος του αρνιού. 3 σκελίδες σκόρδο μέσα. Ελαιόλαδο, 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 1 κύβο κοτόπουλο, πιπεράκι, αλάτι και μην το λυπηθείτε γιατί με αυτή τη μαρινάδα θα μαρινάρουμε και το αρνί μας και τις πατάτες μας. Έχουμε βάλει τον κύβο, αλλά ο κύβος δεν είναι αρκετός, οπότε βάζουμε και το αλάτι και μην λυπηθείτε τη ρίγανη, 2 γεμάτες κουταλιές της σούπας ρίγανη. Χτυπάμε καλά στο blender μέχρι που να διαλυθούν όλα τα υλικά μεταξύ. Τώρα, η μαρινάδα μας είναι έτοιμη. Αυτή είναι η σούπερ μαρινάδα για να δώσετε την απόλυτη λεμονένια, ριγανάτη γεύση στο αρνάκι σας και στις πατάτες. Οπότε, όπως είναι όλη τη μαρινάδα, τη ρίχνω πάνω από το αρνί. Και τώρα, η σωστή δουλίτσα γίνεται με το χέρι. Οπότε, απλώνουμε καλά τη μαρινάδα και αφήνουμε τη μαρινάδα να πάει και πάνω στις πατάτες. Γιατί θέλουμε και οι πατάτες μας να είναι νόστιμες και το αρνάκι μας να είναι νόστιμο. Κοιτάξτε. Αυτό ήταν. Τώρα, ρίχνουμε το νεράκι μας μέσα. Καλύπτουμε με αλουμινόχαρτο και λαδόκολλα. Εντάξει, τα είχα έτοιμα αυτά. Αλλά σε 3 λεπτά θα είναι στο φούρνο όπως σας υποσχέθηκα. Κυλίζουμε πάρα πολύ καλά. Θα προεξέχει λίγο το δόκαλο από το μπούτι εδώ πέρα. Αλλά δεν πειράζει. Είναι σαν κινητό άμα το δείτε. Πιάνει σήμα από εδώ. Οπότε ο φούρνος μου είναι στους 170 βαθμούς. Βάζω μέσα και ψήνω. Για 3 ώρες σκεπασμένο, ξεσκεπάζω και ψήνω άλλη μισή ώρα με 45 λεπτά, σύνολο 3,5 κοντά στις 4 ώρες. Ξεσκεπάζω και μόλις ξεσκεπάσω θέλω να πάρει ωραίο χρυσαφένιο χρώμα από πάνω το αρνάκι μου και οι πατάτες μου και μόλις πάρει ωραίο χρώμα, σερβίρουμε κατευθείαν. Και η μπουτάρα μας είναι έτοιμη. Παναγία μου. Άντε, γεια. Είναι η πιο γρήγορη, η πιο εγγυημένη συνταγή ever. Λοιπόν, τώρα θέλουμε μία ωραία πιατέλα, ok. Και κοιτάξτε εδώ, πόσο υπέροχες που γίνανε οι πατάτες μεταξύ. Έχουν ψηθεί 4 ώρες και οι πατάτες με όλη αυτή τη μαρινάδα. Κανονικά θα περιμένετε να έχουν λιώσει, αλλά δεν έχουν λιώσει. Έχουν γίνει σαν καστανάκια. Έχουν μαλακώσει, έχουν πάρει τρομερή γεύση, λιώνουν στο στόμα. Το ζουμάκι αυτό είναι το καλύτερο ζουμί ever. Και αυτό είναι που θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε ένα μικρό μπάνιο στο τέλος από πάνω το αρνάκι μας. Θα βγάλω πρώτα τις πατάτες, γιατί θέλω το αρνάκι να κάτσει πάνω από τις πατάτες. Ωλαλα! Κοιτάξτε εδώ και όλο αυτό το υπέροχο ζουμάκι. Ωλαλα! Από πάνω. Κοιτάξτε. Αφήστε για ένα τελευταίο μπανάκι πάνω από το αρνί. Κατσικάκι αρνί, πάρτε ό,τι σας αρέσει. Το αρνάκι είναι πιο έτσι λιπαρό, το κατσικάκι είναι πιο αρωματικό. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος αρνής με πατάτες και λεμόνι και ρίγανη στο φούρνο.
Και τώρα ήρθε η στιγμή που πρέπει να σας δείξω ακριβώς το πόσο μαλακό είναι το αρνί. Κοιτάξτε, πού να πάω, εδώ, εδώ, εδώ ή εδώ, στο τελευταίο. Κοιτάξτε, απλά ακουμπάς και φεύγει ολόκληρο το κομμάτι. Απλά. Δεν δαγκώνεις, τα αφήνεις να λιώνει μέσα στο στόμα σου και καταλαβαίνεις. Το λεμόνι, το μέλι, τη μουστάρδα, το δωδολίβανο, το σκόρδο, τη ρίγανη, όλα τα καλούδια που βάλαμε μέσα είναι τόσο αρωματικό και τόσο γευστικό. Πάρω και μία πατάτα. Πήρα την πιο μικρή γιατί καίνε, οπότε δεν μπορώ να τη φάω. Καταλαβαίνετε, μετά θα αρχίσω να μιλάω έτσι. Οπότε θα φάω την πατατούλα μου. Okay. Πραγματικά λιώνει στο στόμα και είναι τόσο γευστική. Δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω, θα φάω λίγο ακόμα. Και θέλω να σας πω, να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, να κάνετε comments κάτω από το βίντεο, να κάνετε το αρνί, να βγάλετε φωτογραφία και να μας στείλετε για να χαρούμε. Μην ξεχάσετε να συνοδεύσετε το υπέροχο αυτό φαγητό με την υπέροχη σας κοκακόλα. Όπως βλέπετε χρειαζόμαστε μια παγωμένη κοκακόλα δίπλα. Και ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!